Γλυκητάτη μου κλειό, σήμερον ετελέστη εν τη φυλακή λειτουργία και κοινωνήσαμεν όλοι, περί τους 100 από διάφορα μέρη. Έχει αποφασιστεί ο διεκκρεμάλας θάνατος. Αύριο θα πηγαίνουν οι 60 μεταξύ αυτών οι 5 τραπεζούντοι και θα γίνει ο διαγχώνης θάνατος. Την Τρίτη δεν θα είμαι εν ζωή. Ο Θεός να μας αξιώσει τους ουρανούς και σε εσάς να δώσει ευλογία και υπομονή κι άλλο κακό να μην δοκιμάσετε. Όταν θα μάθετε το λυπηρόν γεγονός, να μην χαλάσετε τον κόσμο, να έχετε υπομονή. Τα παιδιά ας παίξουν κι ας χορέψουν και σε βλέπω να κανονίζεις όλα όπως εσύ ξέρεις. Ο αγαπητός μου Θεόδωρος ας αναλαμβάνει πατρικά καθήκοντα και να μην αδικήσει κανένα από τα παιδιά. Τον Γέργον να τελειώσει το σχολείο και να γίνει καλός πολίτης. Τον Γιάννη ας τον έχει μαζί του στη δουλειά. Από τα μικρά, τον Παναγιώτη να στείλει στο σχολείο, τη Βαλεντίνη να την μάθεις ραπτική, τη Φοφών να μην χωρίζεσαι όσο ζεις. Εις το Στάθιον να δώσεις τα σευχάς μου και την υποχρέωση, όπως χωρίς αμοιβήν διεκπεραιώσει όλα στα οικογενειακάς μου υποθέσεις που θα του αναθέσετε. Ο Παπασημεών ας με μνημονεύει ενώ ζει, να δώσεις 5 λίρες στη Φιλόπτωχον, 5 λίρες στη Μέριμναν, 5 λίρες του λικαστή των σχολείων. Κι ας με συγχωρέσουν όλοι οι αδελφοί μου, οι νυφάδες κι όλοι οι συγγενείς και φίλοι. Αντίο, βαίνω προς τον πατέρα μου και συγχωρήσατε μου. Ο ημέτερος Αλέξανδρος Γεωργίου Ακριτίδης. Όχ και να αποβαθαίνε και έζε, όχ και να παίξ βρουλάν και βγάλεις νέοι, νέοι, πουλίκα μου. Αύριο θα κρέμανε με, μάνα με λάσεις καλά, μάνα με λάσεις καλά. Όχι αν θέλεις λίγον κλαψώμε, αν θες τον κόσμο χάλα, αν θες τον κόσμο